Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Υπάρχουν σε αυτήν την εκπομπή θέματα που μου φέρουν καλεσμένους, δηλαδή βρίσκω κάποιο θέμα και αναζητώ τον κατάλληλο καλεσμένο. Υπάρχουν όμως και καλεσμένοι που μου φέρουν θέματα. Δηλαδή καλεσμένοι που ξέρεις ότι έχουν κάποιες γνώσεις σημαντικές πάνω σε ένα θέμα και ξέρεις ότι μπορείς να τους αξιοποιήσεις κατάλληλα. Έτσι, με έναν τρόπο αποφάσισα να εκμεταλλευτώ μια καλεσμένη μου που είναι και φιλόλογος, είναι και αστρολόγος, είναι και ένας άνθρωπος πολύ πνευματικός που έχει ασχοληθεί με 1002 πράγματα. Και την έφερα κοντά μου σήμερα. Η ίδια βέβαια είναι πάρα πολύ σεμνή, γι' αυτό την προλογίζω εγώ τόσο δυνατά. Καλωσορίζω την κυρία Λίλιαν Σίμου, που είναι φιλόλογος, είναι και αστρολόγος, είναι και μια πολύ ωραία κυρία. Γεια σου, Λίλιαν. Καλησπέρα σας. Και μαζί θα μιλήσουμε σήμερα για ένα θέμα που το είχαμε ψιλοαγγίξει τον προηγούμενο χρόνο, αλλά δεν προλάβαμε να πούμε πολλά πράγματα. Θα μιλήσουμε για τους κεντάβρους, για τη Μέδουσα, η οποία θεωρείται από κάποιους κεντάβρους και από μια πλευρά της μυθολογίας, και θα μιλήσουμε για το Πήλιο, το βουνό των κεντάβρων και όσα άλλα μπορούμε να πούμε γύρω από αυτό. Ξέρω ότι μπορείς να κουμπίσεις το θέμα και μυθολογικά και αστρολογικά, οπότε θα πηγαίνουμε κάπως έτσι. Ωραία. Λίγο εδώ, λίγο εκεί θα περπατήσουμε. Θα ήθελες να μου πεις λίγα πράγματα πρώτα για το βουνό των κεντάβρων, για το Πήλιο? Το Πήλιο είναι ένας μαγευτικός χώρος, όπως γνωρίζουμε πιστεύω όλοι, και έχει μια μακρά ιστορία που τυλίγεται και από ένα μυθολογικό πέπλο. Εκεί, σύμφωνα με τη μυθολογία, γεννήθηκε ο Χείρονας, που είναι στην γενεαλογία τη θεϊκή, έτσι, την αρχαιοελληνική, είναι και η πρώτη μη αιμομυκτική γέννηση από τον Κρόνο πατέρα και μια νύμφη, τη Φιλήρα. Αρχίζει λοιπόν μια νέα σειρά γεννήσεων, όπου οι θεοί, τουλάχιστον όπως τους γνωρίζουμε μυθολογικά, ενώνονται με άλλου τύπου πλάσματα, νύμφες, ανθρώπους, και φέρουν πλέον παιδιά κάτω από μια ένωση η οποία έχει μια πλουραλιστικότητα. Ναι, συγγνώμη. Δηλαδή, με λίγα λόγια, μιλάμε για τους πρώτους ημίθεους και τα διάφορα μυθολογικά πλάσματα που είναι λίγο άνθρωποι, λίγο κάτι άλλο, όπως είναι οι κένταβροι που είναι λίγο άνθρωποι, λίγο άλογα. Και θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για αυτή την φύση των κεντάβρων, που είναι ανθρώπινη και άλογίσια. Και ξέρουμε ότι το άλογο είναι από το αλφα στερητικό και το λόγο, αυτό που δεν έχει λόγο. Όχι όμως επειδή δεν έχει ψυχή, έχει όμως ψυχή η οποία έρχεται σε μια αντιδιαστολή με την έλλειψη λόγου, μια πολύ δυνατή ψυχή λοιπόν το άλογο, γι' αυτό και κάποιες φορές βλέπουμε να μιλάνε, να κλαίνε, όπως κάνουν και στον Όμηρο. Αλλά υπάρχει και η πολύ έτσι απλή εξήγηση που δίνουν πολλοί αρχαιολόγοι, επιστήμονες, ότι πιθανώς επειδή η Θεσσαλία ήταν από τους πρώτους κατοίκους της Ελλάδας που ύπευαν, στα μάτια των υπολείπων Ελλήνων που ακόμα δεν είχαν καταφέρει να δαμάσουν τα άλογα, φαίνονταν λίγο ότι ήταν ένα με το άλογο, άρα άνθρωποι και άλογα μαζί. Αυτή είναι η απλή εξήγηση που δίνεται. Θα μπορούσαμε να δώσουμε και μια άλλη εξήγηση πέρα από αυτό, έτσι, μια πιο πνευματική? Ναι, παίρνοντας τον πρώτο κένταβρο, τουλάχιστον μυθολογικά, που είναι ο Χείρονας, ο οποίος διαφέρει από τους υπολείπους, οι περισσότεροι των οποίων γεννήθηκαν από τον Ιξίωνα. Επομένως, μιλάμε για άλλου εδώ βέβαια τύπου. Ότι βλέπουμε το κένταβρο και την Αθηνά, που είναι ένα έργο του Μποτιτσέλη. Έχει μια έτσι πολύ μεταφυσική βέβαια έννοια, κρυφή για την εποχή της, γιατί το κεφάλι του κεντάβρου είναι ο Άγιος Ιωάννης. Εδώ προσπαθεί να δείξει ο Μποτιτσέλη μια νίκη του παγανισμού επί του χριστιανισμού, ή έστω μια ένωση στην αναγέννηση. Ξέρουμε όμως ότι κατά μία έννοια η Αθηνά που κεφάλισε τη Μέδουσα και είχε και κάποια σχέση με τους κεντάβρους. Θα μας τα πεις εσύ αυτά όμως, να μην σε διακόπτω. Μιλούσαμε λοιπόν. Και ο Χείρονας, ο οποίος γεννιέται μετά από μία ένωση η οποία δεν είχε αγάπη. Δηλαδή ο Κρόνος, που δεν αγαπούσε και τα παιδιά, εκείνη την περίοδο έψαχνε να βρει το μωρό Δία, και στην αναζήτησή του επάνω βρήκε την Φιλήρα, που ήταν μια πανέμορφη νύμφη, την ερωτεύθηκε και ήθελε να ενωθεί μαζί της. Η Φιλήρα, για να ξεφύγει, ζήτησε από τους θεούς να μεταμορφωθεί σε φοράδα, και τότε ο Κρόνος μεταμορφώθηκε σε άλογο για να μπορέσει να την γοητεύσει. Ενώθηκαν, αλλά εδώ ήταν η μία ένωση τελείως αρκική, χωρίς κάποιο συναίσθημα ή κάποια βαθύτερη προσέγγιση, και ο Κρόνος, ως συνήθως, δεν ενδιαφέρθηκε για τον καρπό της γέννησης αυτής,
όπως και για τα υπόλοιπα παιδιά, και έφυγε. Η Φιλίρα όταν απέκτησε το μωρό είδε ότι ήταν δύσμορφο, δηλαδή ήταν από τη μέση και κάτω άλογο και από τη μέση και πάνω άνθρωπος. Τότε δεν ήθελε να ασχοληθεί μαζί του, απογοητεύτηκε και ζήτησε από τους θεούς. Και ζήτησε από τους θεούς να την μεταμορφώσει στο γνωστό μας δέντρο, τη Φιλίρα, που βέβαια είναι η φλαμουριά και είναι και ένα δέντρο το οποίο συνδέεται με θέματα πνευματικά. Δεν είναι τυχαίο που πήραν αυτό το συγκεκριμένο σαν μητέρα του Χείρονα. Ο Χείρονας λοιπόν μεγάλωσε έκανε τα πρώτα του βήματα στο βουνό του Πηλίου μόνο και ορφανό. Στην ουσία μας δείχνει την αποκοπή από την μητρική αγκαλιά ή την γονική προστασία, και όπου το παιδί νιώθει ξαφνικά ότι έχει να ανέβει ένα κακοτράχαλο, ένα δύσβατο βουνό, το Πήλιο. Το Πήλιο όμως, επειδή είναι ένας χώρος που έχει μια μεγάλη ομορφιά και μια μεγάλη δύναμη, δεν άφησε απροστάτευτο το παιδάκι. Εμφανίστηκε τότε ο Απόλλωνας, που είναι ένας ηλιακός θεός, ο οποίος έγινε και θετός του πατέρας και του δίδαξε. Να πούμε βέβαια ότι έχεις γράψει για ένα πολύ ωραίο βιβλίο, η Αστρολογία στο βουνό των Κεντάβρων, που το βλέπουμε τώρα στην οθόνη μας. Ένα βιβλίο το οποίο προσεγγίζει μυθολογικά το θέμα, αλλά και αστρολογικά, γιατί εσύ έχεις μελετήσει πάρα πολύ τους κεντάβρους, τους αστεροειδείς. Τα λέω καλά? Ναι. Ωραία, γιατί και δεν είμαι και σχετική με το θέμα. Και τον ιδιαίτερο ρόλο που παίζουν σε έναν χάρτη αστρολογικό. Ναι. Και τις κινήσεις τους, οι οποίες μάλιστα είναι αρκετά αξιόλογες. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι μια μορφή της αστρολογίας, ένα κομμάτι της αστρολογίας που, αν το ξέρεις, συμπληρωματικά δίνει πάρα πολλά στοιχεία και καμιά φορά δίνει και πρωτογενή στοιχεία. Δηλαδή, πράγματα που δεν μπορεί να στα πει ο υπόλοιπος χάρτης. Να σε διακόψω λίγο εδώ, να σε ρωτήσω βέβαια, πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με τους κεντάβρους, γιατί ειδικά με τους κεντάβρους? Και πρέπει να πω ότι είσαι από τις λίγους στην Ελλάδα αστρολόγους που έχουν κάνει τέτοιες μελέτες. Γιατί ειδικά τους κεντάβρους? Στα πλαίσια της έρευνας, γιατί η αστρολογία έχει ένα ευρύ πεδίο γνώσεων, επομένως πάντα πρέπει να ερευνάμε και να ψάχνουμε άλλες πτυχές. Συνάντησα ένα βιβλίο για το Χείρονα εδώ και 12 χρόνια. Κάθε φορά προσπαθώ στον δικό μου χάρτη, στους χάρτες των οικείων μου, να δω αν ανταποκρίνονται αυτά που διαβάζω και όντως περιέχουν στοιχεία που με αγγίζουν και βρίσκω κάποιες αλήθειες. Ο Χείρονας εφάρμοζε, σύμφωνα με τα δεδομένα που είχα βρει, σε όλα τα στοιχεία. Δηλαδή έβγαζε από κάποιες λεπτομέρειες της προσωπικότητας πάνω σε τραυματικές εμπειρίες, τις οποίες μπορεί να κουβαλά ο άνθρωπος υποσυνείδητα, και αυτές στην ενήλικη ζωή του να δημιουργούν διάφορα εμπόδια για να είναι ευτυχής, να είναι... Μετά τη συνάντησή μας και το καλοκαίρι το προηγούμενο που κάναμε την εκπομπή, αποφάσισα να το κοιτάξω κι εγώ λίγο αυτό το κομμάτι, έτσι. Και μου έκανε εντύπωση ότι είδα χάρτες ανθρώπων που είχαν μια τραγική κατάληξη. Δεν θέλω να πω συγκεκριμένα ονόματα, άλλοι που πέθαναν νέοι, άλλοι βία, άλλοι που αυτοκτόνησαν, έκανα μια τέτοια μελέτη και είδα ότι αν έβλεπες το χάρτη τους χωρίς να δεις το Χείρονα, ίσως να μην καταλάβαινες το πώς και το γιατί. Δηλαδή όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν άσχημες γωνίες πολύ του Χείρονα, είτε με τον Άρη, είτε με τον Πλούτονα, είτε με κάποιον άλλον από τους λεγόμενους πλανήτες μη ευεργετικούς, δύσκολους. Και αυτό εξηγούσε κάτι που το υπόλοιπο οροσκόπιο ίσως να μην το εξηγούσε. Έλεπες ένα χάρτη με πολλά τρίγωνα, ας πούμε. Βέβαια είναι και άνθρωποι διάσημοι, γι' αυτό και μπορούμε να βρούμε τους χάρτες τους. Αλλά εξηγούσε πράγματα τα οποία ίσως δεν μπορούσε να εξηγήσει ο υπόλοιπος χάρτης. Είναι πραγματικά ένα πολύ αξιόλογο κομμάτι κένταυρη. Και θα ήθελα να σου κάνω και άλλες ερωτήσεις μετά γι' αυτό, αλλά να μην σε βγάλω από το μυθολογικό πλαίσιο με το οποίο ξεκίνησες. Απλά να συμπληρώσω ότι η κλασική αστρολογία μας έχει δώσει τα κλείδια. Ό,τι καινούριο ανακαλύπτεται τα τελευταία χρόνια, ειδικά τον τελευταίο αιώνα, μας πηγαίνει πιο γρήγορα σε κάποια σημεία. Δηλαδή πιθανόν αυτά που λέμε ότι δεν θα τα βλέπαμε με μια πρώτη έρευνα, μελέτη του χάρτη χωρίς το Χείρονα ή ορισμένους άλλους κεντάβρους, βέβαια ο Χείρονας είναι ο σημαντικότερος όλων, να μπορούσαμε και εκεί, αλλά ήθελε πολύ κόπο. Με τους κεντάβρους πας κατευθείαν στο κέντημα της Αύρας.